πάμε να τραγουδήσουμε ένα τραγούδι ραπ. Όταν πέφτει το σκοτάδι και διαλύζει το φεγγάρι, έξω πηγαίνει το λιοντάρι. Όποιος φάει ο Κωνσταντάνες φάει. Όλοι μας και όλοι σας. Στις σας γαμίσαμε. Φίλοι μου δεν πουλήσαμε, στους και αρχίσαμε. Όλους τους γάμισαμε, εδώ είμαστε. Όπου θέλετε ρε. Ραντεβού ζητάτε, έρχεστε αλλά τρώτε πάντα σκατή. Να προσέχετε, γιατί έρχεται σφαίρες, πέφτουν σαν βροχή και στα κεφάλια σας και όλα πέφτετε. Στα γόνατα, συγγνώμη, γιατί με λιώνω. Να αδερφό μου, μην αφήσεις καλύψω το να είδε να σου να φακ. Όταν να διαδράεις, τώρα στερό μου παπάρι. Καλή ιστορία ρουμανιάτικα. Μιλή. Για να βοηθήσω πάτρια στα άλλα στο μαγειόν. Πίσω παπάων. Μιλιόν. Θα με είδε με πάτρια στο μαγειόν. Τα αρχίδια μου απολογείται. Παπάων.